Φίλες και φίλοι, Αθηναίες και Αθηναίοι, αυτή είναι η πρώτη ζωντανή συλλογική πράξη αντίστασης στην απόφαση της κυβέρνησης των εντολοδόχων για την ανέγερση μουσουλμανικού τεμένους στην περιοχή. Μια απόφαση αυθαίρετη, απαράδεκτη, επικίνδυνη. Αυθαίρετη γιατί ελήφθη χωρίς την παραμικρή διαβούλευση με τους ανθρώπους που αφορά στη ζωή τους, που επιδεινώνει δραματικά την ήδη δύσκολη ζωή τους και επιδεινώνει δραματικά και θεσμικά πλέον τη ζωή όλων των ανθρώπων του λεκανοπεδίου. Αυθαίρετη ακόμα γιατί δεν ακολουθήθηκε καμία προβλεπόμενη διαδικασία στη Γενική Γραμματεία Θρησκευμάτων, αλλά αντιθέτως η κυβέρνηση επέλεξε να νομοθετήσει και σύντομα θα εκταμιεύσει χρήματα για να προχωρήσει στην ανέγερση τζαμιού, όταν δεν έχει οικοδομήσει ούτε έναν ορθόδοξο ναό. Λεφτά για τα σχολεία και όχι για τζαμιά! Λεφτά για τα σχολεία και όχι για τζαμιά! Λεφτά για τα σχολεία και όχι για τζαμιά! Απαράδεκτη απόφαση γιατί εντάσσεται στο ευρύτερο σχέδιο βίαιης μετατροπής, βίαιου μετασχηματισμού της ελληνικής εθνικής κοινωνίας σε πολυπολιτισμική. Και στην κατεύθυνση αυτή συντελούν πάρα πολλοί, με πρώτο υπεύθυνο τον Πρωθυπουργό, όπως επίσης και τον Δήμαρχο Αθηναίων, που είχε το θράσος κατά παράβαση της βούλησης του αθηναϊκού λαού να ζητήσει 14 ακόμα τζαμιά. Αν είναι δυνατόν, 14 ακόμα τζαμιά ο κύριος Καμίνη ζήτησε, ούτε λίγο ούτε πολύ. Σαμαρά Καμίνη, τζάμι στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει! Σαμαρά Καμίνη, τζάμι στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει! Σαμαρά Καμίνη, τζάμι στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει! Απαράδεκτης απόφασης ακόμα, γιατί πολύ σοβαροί λόγοι που όλοι τους αντιλαμβανόμαστε, όλοι τους γνωρίζουμε, άμεσα σήμερα στη Συρία, στη Στοκχόλμη, στο Λονδίνο, στη Βοστόνη, σε όλο τον πλανήτη, τι σημαίνει Ισλαμική εξάπλωση, τι συνεπάγεται η Ισλαμική εξάπλωση, αλλά αδιαφορούν ή μάλλον δεν αδιαφορούν, σχεδιάζουν και εκτελούν οι πολιτικοί που βρίσκονται στην εξουσία σήμερα. Και ακόμα απαράδεκτη, ακόμα περισσότερο απαράδεκτη, την ώρα που λιποθυμούν τα παιδιά από την πείνα στα σχολεία, που κλείνουν πτέρυγες νοσοκομείων, που έχουν συγχωνεύσει τόσα σχολεία, να πληρώνουν χωρίς κανέναν ενδιασμό για να οικοδομήσουν τζαμί, και ακόμα προκλητικότερο να χρηματοδοτήσουν και τους κληρικούς, τους Ισλαμιστές κληρικούς. Αλήτες, προδότες, πολιτικοί, δεν βλέπετε την ώρα να πάτε φυλακή! Αλήτες, προδότες, πολιτικοί, δεν βλέπουμε την ώρα να πάτε φυλακή! Αλήτες, προδότες, πολιτικοί, δεν βλέπουμε την ώρα να πάτε φυλακή! Αλλά η απόφαση αυτή δεν είναι μόνον απαράδεκτη για τους λόγους που εκθέσαμε. Είναι για έναν ακόμα, και αυτός είναι ο θεμελιώδης λόγος του παραλογισμού τους. Ποιος είναι ο ισχυρισμός τους βάσει του οποίου προχωράνε στην ανέγερση του μουσουλμανικού τεμένους? Είναι ότι υπάρχουν εδώ πάρα πολλοί μουσουλμάνοι και πρέπει να εκτελούν τα θρησκευτικά τους καθήκοντα. Αλλά σύμφωνα με ποια λογική πρέπει να κινηθούμε έτσι? Όσοι είναι νόμιμα στην Ελλάδα, επιχειρηματίες, σπουδαστές, διπλωμάτες, διαθέτουν περισσότερους από όσους χρειάζονται τόπους λατρείας. Οι περισσότεροι τόποι λατρείας μόνον ένα σκοπό εξυπηρετούν: την κάλυψη των θρησκευτικών καθηκόντων ποιον?
των εκατοντάδων χιλιάδων παρανόμως εισελθέντων, των λαθρομεταναστών, που δεν είναι παρά ο στρατός του συστήματος, εχθροί της πατρίδας μας ανά πάσα στιγμή, εχθροί της ελληνικής κοινωνίας, εχθροί της ορθόδοξης πίστης. Δεν θέλουμε τζαμί, δεν θέλουμε σαρία, θέλουμε Ελλάδα και ορθοδοξία. Δεν θέλουμε τζαμί, δεν θέλουμε σαρία, θέλουμε Ελλάδα και ορθοδοξία. Δεν θέλουμε τζαμί, δεν θέλουμε σαρία, θέλουμε Ελλάδα και ορθοδοξία. Υπάρχει όμως και ένας εξίσου σοβαρός λόγος για τον οποίο πρέπει να αποτρέψουμε την οικοδόμηση του μουσουλμανικού τεμένους με κάθε τρόπο. Είναι η μεγάλη τουρκική διείσδυση, η πολύ σοβαρή τουρκική διείσδυση που παρατηρείται τα τελευταία χρόνια. Η Τουρκία αγοράζει επιχειρήσεις, αγοράζει τις μαρίνες σε όλη την Ελλάδα. Έχει εξαγοράσει τεράστιους χώρους στη Βόρειο Ελλάδα. Επεκτείνεται πολιτιστικά και οικονομικά. Δεν έχει συνειδητοποιήσει ακόμα δυστυχώς ο ελληνικός λαός τον τεράστιο κίνδυνο από αυτήν την ολοένα αυξανόμενη τουρκική διείσδυση. Είναι ένας ακόμα σοβαρός λόγος για να φωνάξουμε δυνατά: Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει. Σαμαρά Καμίνη, τζαμί στον Ελαιώνα δεν πρόκειται να γίνει. Το εθνικό μέτωπο στον χρόνο που έχει ανασυγκροτηθεί και αναπτύσσεται δεν έπαψε στιγμή να επιχειρεί για την ενημέρωση του ελληνικού λαού και να τίθεται εμπρός στον αγώνα για την κοινωνική δικαιοσύνη και την εθνική αξιοπρέπεια. Ούτε δεξιά, ούτε αριστερά, μέτωπο, εθνικιστικά. Ούτε δεξιά, ούτε δεξιά, μέτωπο, εθνικιστικά. Ούτε δεξιά, ούτε δεξιά, μέτωπο, εθνικιστικά. Τα τζαμιά τα διώξαμε με πολλούς και μεγάλους αγώνες. Αυτός ο τόπος, τόπος φιλοσόφων, τόπος ηρώων, τόπος Αγίων, αυτός ο ιερός ελληνικός τόπος δεν θέλει τζαμί, δεν χρειάζεται τζαμί. Εμείς θα νικήσουμε.